Πόσα παγωτά έχεις φάει? Προφανώς τα παγωτά. Εσύ πόσα παγωτά έχεις φάει? 2, εγώ φάει 4. Παγωτό για μένα είναι αναμνήσεις, είναι αγάπη, είναι φαντασία, είναι δημιουργία. Και πηγή έμπνευση για μένα, γιατί το φτιάχνω, βάζω όλη μου την τέχνη, όλη μου την αγάπη για να φτιαχτεί ένα σωστό γερό παγωτό. Θα φτιάξουμε άλλα 2-3 βίντεο για να σας πω. Τρομερή γεύση για μένα είναι το μάγκο, δηλαδή σορμπέ μάγκο, το οποίο είναι πολύ δροσιστικό και γλυκό ταυτόχρονα, όπως και το σορμπέ φράουλα. Όχι, δεν τρώμε μόνο το καλοκαίρι. Δεν ισχύει αυτό που λέγανε οι παλαιότεροι. Το παγωτό τρώμε όλο τον χρόνο. Και το χειμώνα μπορεί να το απολαύσει το ίδιο, δηλαδή δεν έχει χειμώνα ή καλοκαίρι. Απλά το καλοκαίρι σου δίνει και λίγο δροσιά παραπάνω. Βεβαίως έχει μόδα το παγωτό. Κάθε χρόνο βγαίνουν νέες γεύσεις. Άλλες τάσεις έχει τη μια χρονιά, άλλες τάσεις έχει την άλλη. Γι' αυτό και εμείς, σαν εταιρεία, εξελισσόμαστε χρονιά με τη χρονιά. Τα μυστικά δεν λέγονται. Εμείς, σαν κρατικός φούρνος, χρησιμοποιούμε αγελαδιγόνο γάλα. Μη λες τι γάλα δουλεύουμε. Δεν δουλεύουμε γάλα. Δεν ξέρω πώς φτιάχνει το παγωτό μας. Τα ντέλι παγωτίνια είναι μοναδικά διότι έχουν μέσα φρέσκο γάλα. Είναι η παρασκευή τους μοναδική. Γιατί φτιάχνονται με αγνές πρωτεσίλες. Το πόσο φρέσκο είναι το παγωτό δεν θα το πω εγώ, θα το κρίνει ο κόσμος που θα έρθει να δοκιμάσει και θα μας πει ο κόσμος το πόσο φρέσκο είναι.